Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ foundation από Maybelline. Ποτέ. Νάδα. Ολοκαίνουργιο Super Stay Lumi Matte Foundation από Maybelline και αυτό είναι το πρώτο foundation που δοκιμάζω από Maybelline ever. Τιμή του foundation στα 15€ και 64 λεπτά. Άσχετα πως μας δίνει ένα αέρινο αποτέλεσμα με matte τελείωμα. Κάτι που ακούγεται ιδανικό. Ωστόσο, αυτό θα το κρίνουμε εμείς στην εφαρμογή. Συμφωνείς? Αν θες να ακούσεις την ειλικρινή γνώμη μιας make-up artist, εδώ είσαι. Μένα επέλεξα την απόχρωση 115, αλλά στην ελληνική αγορά το βρίσκουμε διαθέσιμο σε 15 διαφορετικές αποχρώσεις. Από την πρώτη επαφή στα χέρια μου αντιλαμβάνομαι ότι έχει μια εξαιρετικά λεπτόρευστη υφή. Ωστόσο, εγώ την κάλυψη δεν τη διαπραγματεύομαι. Θα πολλά λόγια, περνάμε στην εφαρμογή. Η ώρα είναι 12 και 26. Από τη μία πλευρά του προσώπου μου κάνω εφαρμογή με πινέλο και παρατηρήσω ότι όντως μου δίνει αυτό το luminous αποτέλεσμα που υπόσχεται. Ταυτόχρονα το χτίζω όσο θα έχτιζα οποιοδήποτε προϊόν προκειμένου να έχω την κάλυψη που εγώ επιθυμώ για το δικό μου πρόσωπο. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι κάπου εδώ. Σε περίπτωση που έχεις λιπαρό ή ακνεϊκό δέρμα, πρέπει να σου αναφέρω πως το συγκεκριμένο foundation δεν περιέχει έλαια και ταυτόχρονα είναι μη φαγεσορογόνο. Κάτι που σημαίνει πως δεν φράσει τους πόρους. Στα 5 πρώτα λεπτά έχω ένα πιο μάτ αποτέλεσμα από το αρχικό. Από την αριστερή πλευρά του προσώπου μου θα χρησιμοποιήσω το αγαπημένο μου σφουγγαράκι για να κάνω εφαρμογή. Πάντα νοπό, μην το ξεχνάς αυτό. Νομίζω πως η εφαρμογή με σφουγγαράκι μου άρεσε πολύ περισσότερο. Η ώρα είναι 12 και 45. Ολοκλήρωσα τη βάση μου, ωστόσο πριν σετάρω πρέπει να κάνουμε αυτό το τεστ. Λευκό χαρτί, κουμπάω, περνάω το χέρι μου. Δεν μεταφέρεται όντως. Κάπως έτσι φαίνεται το δέρμα μου αφού χρησιμοποίησα υγρά και κρεμόδι προϊόντα και κάπως έτσι αφού σέταρα με πουδρένια. Η ώρα είναι 12 και 57. Η ώρα είναι 1 και 4. Η ώρα είναι 2 και 10. Εννοείται πως περιμένω τη γνώμη σου αν το έχεις δοκιμάσει.